Φίλοι μου καλή, καλησπέρα ξανά από την ψυχιακή φωλέα. Εδώ από την παρέα μας που έχουμε και καιρό να σας δούμε. Να πω την αλήθεια, είχαμε πολλές δουλειές. Έχω πάλι τον Μιχάλη κοντά μου σήμερα και αφού τελειώσαμε τη δουλειά που έπρεπε όντως να κάνουμε, βρήκαμε ένα κομμάτι που είχα γράψει το 2018. Η Σεβδάμ θα μαεύσεν, έτσι λέγεται. Να δούμε. Θα σας το παίξουμε, θα σας το τραγουδήσουμε, ευχόμενοι να σας αρέσει. Το κομμάτι είναι ακυκλοφόρητο, όπως πολλά από αυτά που σας δίνω, προσωρινά, ακυκλοφόρητα. Εύχομαι να πάει σε καλά χέρια και να το ακούσετε όπως πραγματικά πρέπει. Σήμερα, εγώ και ο Μιχάλης θα προσπαθήσουμε να σας το παρουσιάσουμε όσο το δυνατόν πιο καλά μπορούμε. Μιχάλη, είμαστε έτοιμοι? Πάμε. Πάμε. Της εύδειας στα πλούμια του Θεού ευλογία, του Θεού ευλογία, του Θεού ευλογία. Φορείς και κοιμάσαι, που φορείς και κοιμάσαι, τη νύχτα κι φοβάσαι, τη νύχτα κι φοβάσαι, τη νύχτα κι φοβάσαι. Της εύδειας στην Καλλιόπα, της εύδειας στην Καλλιόπα, αμον μανούσα κόπα, αμον μανούσα κόπα, αμον μανούσα κόπα. Σκουντούλης νεβολίας, σκουντούλης νεβολίας, παρχάρι μυρωδίας, παρχάρι μυρωδίας, παρχάρι μυρωδίας. Καθανόραν, της εύδειας καθανόραν, θάλασσαν και έβοραν, θάλασσαν και έβοραν, θάλασσαν και έβοραν. Τι χαράν φέρσω πιόπος, τι χαράν φέρσω πιόπος, φτεράκι στο καρδόπος, φτεράκι στο καρδόπος, φτεράκι στο καρδόπος. Σας ευχαριστούμε πολύ.